φορά όχι σκέφτομαι, θέλω να το κάνω, είναι και κυνήγι, πηγαίνω κυνήγι. Λοιπόν, ας το αυτοκίνητο. Λοιπόν, παίξουμε το ελέφαντ. Πού πάει? Χάμνη θα του δίνει. Οκ. Πάμε να το... Πού! Let's go. Elephant. Oh. Good shot. Oh man. Λοιπόν, μόλις πατάς τον και πιάνεις... Πάντα στον ελέφαντα πιάνεις 9.000. Και έπιασα 9.000. Πρέπει να περάσεις από πάνω του. Λοιπόν, πάει. Oh my goodness. Οπ. Είναι τίγρης, πρέπει να προσέχουμε γιατί οι τίγρης και τα λιοντάρια μπορούσαν επάνω μας. Άρα, why not? So what? Evet. Kapten. Nada, έρχεται πάνω μου. Bro, first. Λοιπόν, πάμε να τα πιάσουμε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εκεί πόσα λεφτά έχω. Είναι πάρα πολλά. Λοιπόν, όχι. Oh my. Αποκλείεται. Τέκεν είναι αχρινό. Ωραία, πάμε 2.000. Πάμε που είναι ο τίγρης. Ήμασταν εκεί πάνω. Κάτι βλέπω. Έζω. Oh my. Λοιπόν, πάμε πίσω στο αυτοκίνητο μας. Θα σας βάλω το χάρτη πόσα ζώα είναι. Άτα είναι ρινόκερος, λιοντάρι, λεοπάρδαλι, τζάκουαρ, υπομόταμος, αγρινός, ελέφαντας, βουβάλι, λεοπάρδαλι, καμιλοπάρδαλι, έτσι λεοπάρδαλι και ζεύρα. Αυτά είναι τα ζώα. Πρέπει να πάμε να τα σκοτώσουμε. Έχει διάφορα. Πώς θα σας έδειξα τώρα. Είναι πάρα πολλά ζώα. Όχι. Πάνω. Πάμε πάνω. Βραχή και τίποτε άλλο. Πώς νιώθετε που κοντεύει το Πάσχα? Αν δεν τα ξέρετε, είμαι Δευτέρα Δημοτικού. Έκανα που τα τώρα, YouTube που τα σήμερα. Και σκέφτομαι να κάνω λίγα βίντεο γιατί μπορεί να πιάσω subscribe, να περάσουν καλά. Τούτα τα σκέφτομαι. Και κάνω βίντεο, έχω άλλο ένα βίντεο να πάτε να το δείτε
Είναι Subway Surfer βίντεο. Είναι το παιχνίδι που έχεις και πηδάς πας στα τρένα. Αν δεν το ξέρετε δεν πειράζει, αλλά δείτε το σας παρακαλώ. Αν το είδατε, δείτε το αυτό. Λοιπόν, πρέπει να πιάσουμε το αυτοκίνητο μας για να μπορούμε να πάμε να τα κυνηγήσουμε. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα. Oh my. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε πρώτα την καμιλοπαρδάλια. Λατρεύω τις καμιλοπαρδάλιες. Έχει κανένα 2 μήνες που έχω αυτό το παιχνίδι. Δεν κανένα 2 μήνες, έχω παραπάνω μέρες και μήνες που το έχω αυτό το παιχνίδι. Όπως βλέπετε παίξα 2 ελέφαντες. Την καμιλοπάρδα δεν τη χάσαμε. Δυστυχώς. Πρέπει να πατήσω τον ελέφαντα. 9.000 ευρώ. Όπως τα ακούσατε. Λοιπόν, πρέπει να παίξουμε το αγρίνο. Oh my goodness. Λίγο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Ah! There is. Yes. Κάρομ. Όπως βλέπετε, πολλά καλό στο κυνήγι. Πηγαίνω κυνήγι αυτό. Πάντα μου διά 20.000, 2.000, τι λέω. Λοιπόν, κάντε subscribe στον αδερφό μου που έχει για αυτός κανάλι. Το λένε, πώς το λένε ρε παιδιά, Kev Spider 2007 2007. Κάντε το ένα subscribe ή ένα like, ό,τι θέλετε. Ακόμα δεν έκαμε βίντεο που θα κάνει. Κάντε του subscribe και like. Λοιπόν, ως τώρα έχω 7 λεπτά που παίζω και 57 δευτερόλεπτα. Βασικά δεν θα σας λέω πόση ώρα παίζω. Ακούετε ήχος σελίδας εν εξάρτηση μου δίπλα. Που τη λένε Χρήστη. Χαπ. Τι κάνεις εκεί? Το σκοταράκι με πολύ ριζάκι. Oh my god. Oh my god. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα πάρει γύρω στα 12 λεπτά. Λοιπόν, το sniper το κάνω εγώ έτσι γιατί είναι cool. Είναι πάρα πολύ cool sniper τέτοια. Δεν σας αρέσουν εσάς. Δεν πειράζει. Λοιπόν, εγώ δεν θα χάνω σφαίρες πάνω σε ζώα που δεν τα πιάνω. Παίξα και έναν υποπόταμο. Περιμένε. Ο πρώτος μου. Όχι, δεν το είδα. Είναι ο πρώτος μου υποπόταμος. Όχι, που βάλει. Που πας, που βάλει. Όχι. Δάμε. Hop. Βγάλε. Κορομ. Παίξε εδώ. Έλα. Yes. Λοιπόν παιδιά, αν ξέρετε το 2J,
Γράψετε Chase στο YouTube και βρείτε τον, κάντε το subscribe, είναι πολύ καλός YouTuber. Είναι έφτασε μισό εκατομμύριο gaming κανάλι subscribe και 750.000 στο κανονικό κανάλι. So κάντε ένα like ή subscribe. Τώρα είδατε όπου έρχεται πάνω από το λιοντάρι. Elephant. Oh my goodness. Είπα σε πόσα λεπτά θα τελειώσουμε το βίντεο. Οπ, ζεύρα. Nope. Λοιπόν, ας φάσουμε ένα πεθάνει πάει αρφός μου. Ας πω γιατί ακούνται τούτη ηχή. Ακούτε τούτη ηχή γιατί ο ξέρφος μου κάνει σεξ μες στον καράσι. Λοιπόν, κάποτε θα τελειώσουμε το gameplay. Κάντε ένα like, κάντε subscribe αν δεν είστε subscribe. Έχω PlayStation, έχω GTA, Minecraft, Infinite Warfare, Zombies ή κανονικό. Έχω τι άλλο, έχω Plants εναντίον Zombies 2 ή 1. Γράψτε μου κάτω στα comment αν θέλετε τι παιχνίδι θέλετε. Άντε, goodbye.